Μαζί μας σήμερα, πίσω από τις λέξεις, ο Δημήτρης Στεφανάκης. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, Στέλλα. Ο Δημήτρης Στεφανάκης μας εντυπωσίασε 1,5 χρόνο πριν με τις Μέρες Αλεξάνδρειας. Το 4ο βιβλίο του, το οποίο έγινε best seller. Γυρίζει λοιπόν 1,5 χρόνο αργότερα με ένα τελείως διαφορετικό βιβλίο. Αλλά τελείως όμως. Ακριβώς. Το Συλλαβιώντας το καλοκαίρι. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής, γιατί σε παρακολουθώ από τότε που βγήκε το βιβλίο. Είσαι συνέχεια στην άμυνα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι πρέπει συνεχώς να εξηγώ γιατί επέλεξα ένα διαφορετικό θέμα, γιατί επέλεξα ήρωα τον Καμί, γιατί επέλεξα ως τόπο μυθιστορηματικό την Μύκονο. Γιατί δεν έγραψες κάτι για μια άλλη χαμένη πατρίδα. Γιατί δεν έγραψα τις μέρες Θεσσαλονίκης, τις μέρες Βηρητού, τις μέρες Κωνσταντινούπολης πιθανόν. Ναι, πρέπει συνεχώς να εξηγώ σε όλο τον κόσμο και δεν θέλω κιόλας να εξηγώ. Γιατί θεωρώ ότι όσο εξηγείς κάτι, χάνει και την αξία του. Και καταλαβαίνεις, βρίσκομαι σε μια κάπως αντιφατική κατάσταση όλο αυτό το διάστημα. Απολαμβάνω βέβαια το βιβλίο. Να σου πω ένα μυστικό. Κάθε πρωί, αυτή είναι η άμυνά μου, η εσωτερική μου άμυνα. Κάθε πρωί ξυπνώντας, φτιάχνω τον καφέ μου, κάθομαι μπροστά στο μπαλκόνι και διαβάζω ένα κομμάτι από το βιβλίο. Δεν το έχω ξανακάνει ποτέ αυτό. Επιλέγω στην τύχη ένα κομμάτι συνήθως. Υπάρχουν και κάποια αγαπημένα κομμάτια βέβαια. Και αμέσως αισθάνομαι ότι πάω στο Αιγαίο. Πάω, ξέρεις, αυτό το γαλαζοπό καλοκαίρι. Την ίδια επίδραση είχε και σε μένα. Ναι. Έτσι μια λύτρωση, όπως η θάλασσα. Είναι ένα άκρος καλοκαιρινό βιβλίο και πάρα πολλοί κόσμος κάνει ένα λάθος. Νομίζει ότι είναι ένα βιβλίο για τον Καμί. Και λένε τώρα για τον Καμί. Είναι όμως ένα βιβλίο με ήρωα τον Καμί. Τον οποίο αποφασίζεις να φέρεις στη ζωή, 40 χρόνια μετά το θάνατό του, σε ένα ελληνικό νησί, με κάποια κρυφή ελπίδα μέσα σου. Ναι, με την κρυφή ελπίδα ότι θα ολοκληρώσει ένα βιβλίο που άφησε στη μέση τη στιγμή που τον βρήκε τόσο αναπάντεχα ο θάνατος. Ξέρεις, όταν έγραφα τις Μέρες Αλεξάνδρειας, πίστευα ότι έκανα ένα μυθιστόρημα με την κλασική έννοια του όρου. Θα ήθελα να το είχε κάνει και ο Καμί αυτό. Δεν πρόλαβε. Δηλαδή, ο πρώτος άνθρωπος πιστεύω ότι θα ήταν το μυθιστόρημα που θα αποκάλυπτε τη μεγαλοσύνη του ταλέντου. Γιατί ακριβώς είναι ένα μυθιστόρημα που σε πάει κατευθείαν στη μήτρα της λογοτεχνίας. Εκεί που γράφτηκαν τα μεγάλα έργα. Αλλά δεν πρόλαβε, δυστυχώς. Και έρχεσαι εσύ λοιπόν και τον φέρνεις πίσω μαζί με μία δημοσιογράφο, έναν στερεμένο συγγραφέα στη Μύκονο. Όμως δεν προσεγγίζεις τον Καμί ως άνθρωπο. Ναι, γιατί όπως είπαμε δεν είναι ένα βιβλίο για τον Καμί, είναι ένα βιβλίο με ήρωα τον Καμί. Όταν αποφασίζεις να φέρεις κάποιον στη ζωή και να τον κάνεις ήρωα ενός μυθιστορήματος, του εξηγείς ότι είναι υποχρεωμένος να υπακούει στους κανόνες της μυθοπλασίας. Που ορίζουν ότι όλοι είμαστε ίσοι, ότι όλοι έχουμε πάθη, αδυναμίες, ότι όλοι λογοκρινόμαστε ή κρινόμαστε. Συνεπώς και ο Καμί περνάει από αυτή την άχαρη διαδικασία του μυθιστορηματικού ήρωα. Νομίζω ότι αυτό στην πραγματικότητα κάνει το μυθιστόρημα αυτό ενδιαφέρον και συναρπαστικό. Ωραία, θα σε ρωτήσω, θα φωνάζεις μετά, αλλά εγώ θα σε ρωτήσω. Ναι, ναι. Γιατί όσοι σε ξέρουν, μπορούν να καταλάβουν άνετα γιατί από τις Μέρες της Αλεξάνδρειας πέρασες στο Συλλαβιώντας το καλοκαίρι. Όσοι δεν σε ξέρουν όμως, ήρθε η ώρα να το μάθουν. Πώς πήρες τελείως άλλο δρόμο? Πώς αποφάσισες να γράψεις κάτι τόσο τελείως διαφορετικό? Κοίταξε, το λογοτεχνικό στοίχημα που ήθελα να κερδίσω με τις Μέρες Αλεξάνδρειας το κέρδισα. Οπότε νομίζω ότι έπρεπε να στραφώ σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Ζούμε σε μια εποχή που τα βιβλία γράφονται με τη λογική της συνταγής. Ναι. Αυτό Πήγε έχει... καλά αυτό, ναι. Ας κάνω ένα ίδιο μετά. Ακριβώς. Αυτό νομίζω ότι έχει οδηγήσει την ελληνική λογοτεχνία σε μια, να την πω, διεθνή ανυποληψία. Χρειαζόμαστε καλά βιβλία. Και τα καλά βιβλία δεν έχουν να κάνουν ούτε με το θέμα, ούτε με τον ήρωα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί γίνεται τόση φασαρία τώρα, επειδή ο ήρωας είναι ο Αλμπέρ Καμί.
στο κάτω-κάτω δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στη δεκαετία του 70 και του 80 διαβάστηκε κατά κόρον από το ελληνικό κοινό. Μα και συνεχίζει να Και συνεχίζει. Τι έχει γίνει τώρα, γιατί ξαφνικά ο Άλμπερ Καμί είναι κάτι. Πάω καμιά φορά, βλέπω κάποιους φίλους αναγνώστες, μου λένε γιατί ο Άλμπερ Καμί και γιατί όχι. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Είναι ένας ήρωας. Αν ήταν κάποιος άλλος ήρωας, ο κύριος Πολιτόπουλος, κάποιος ένας άγνωστος άνθρωπος, δεν θα σου έλεγε κανείς τίποτα. δεν θα μου λέει κανείς τίποτα. Ο Καμί είναι και λίγο γνωστό. Δεν θα καταλάβω γιατί λέμε ότι τον Καμί που δεν τον ξέρει ο κόσμος. Πώς δεν τον ξέρει ο κόσμος. Και ο επόμενος ήρωας του εντάξει, ο επόμενος ήρωας είναι, ναι. Το οποίο θα μας αποκαλύψεις τώρα. Θα σας αποκαλύψω. Είναι σαφώς πιο αποδεκτός. Ή αν θέλετε είναι μια πολύ γνώριμη φιγούρα, αν και κινείται στα όρια του θρύλου. Είναι ο Λεωνίδας. Αν με ρωτήσεις τι κοινό έχει ο Λεωνίδας με τον Καμί, θα σου πω ότι και οι δύο, για μένα, αποτελούν μαχόμενες συνειδήσεις του πολιτισμένου κόσμου. Ο καθένας από την πλευρά του έχει προσφέρει σε αυτό που ονομάζουμε δυτικό πολιτισμό. Επίσης, αν με ρωτήσεις τι ακριβώς θα είναι ο Λεωνίδας, προλαβαίνω να το ρωτήσεις για πάντα. Το κάνεις πάρα πολύ άκρητο για μένα. Λοιπόν, αν με ρωτήσεις τι θα κάνω με τον Λεωνίδα, θα σου πω ότι ακούγεται παράξενο, οι περισσότεροι δεν το ξέρουν, αλλά για τη ζωή του έχουμε ελάχιστα στοιχεία. Άρα είναι μια μεγάλη πρόκληση να έχει δει μυθιστορηματικά αντί τον άνθρωπο. Θα φτάσω στις Θερμοπύλες και η φιλοδοξία μου είναι να γράψω ένα μυθιστόρημα συναρπαστικό, συγκινητικό και ουσιώδες. Θα το περιμένουμε με ανυπομονησία. Δημήτρη Στεφανάκη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ.